ό,τι μπορούμε κάνουμε. Αυτό που έλεγα είναι ότι αυτό που παρατηρούμε σε ό,τι ζούμε, λιγότερη διάρκεια, δυσδυτικότητα και ένταση. Αυτά τα παρατηρούμε και αναγνωρίζουμε και λέμε μπράβο στον εαυτό μας όσο μειώνονται. Μέχρι ότου να βάλουμε ένα φίλτρο στον αυτόματο και τα ίδια πράγματα να τα βλέπουμε με άλλα μάτια, ώστε να διατηρήσουμε τη δόνησή μας και είναι σαν να στέλνουμε ένα ξεκάθαρο σήμα στο σύμπαν ότι ό,τι και να γίνει, ξέρεις, εγώ είμαι έτσι. Οπότε εφόσον είμαι έτσι, ό,τι και να μου έρθει, χρειάζεται να είναι σε αυτή τη δόνηση για να μείνω σε αυτό. Αλλιώς δεν κολλάει. Δηλαδή, ο σταθμός του ραδιοφώνου που θα ακούω είναι αυτός. Θα μου παίξει αυτή τη μουσική, γιατί εγώ σε αυτόν τον σταθμό επιμένω. Μπορεί να έχει ακόμα παράσιτα, αλλά ξανά. Μπορεί να κουραστούμε, μπορεί το σώμα να βγάλει. Μπορεί. Αλλά πάλι, όπως είπε η Γεωργία, πονάει το δόντι, απονεύρωση, κάνει τη μετάφραση. Και αν νιώθουμε χάλια, ας νιώσουμε χάλια. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είναι μέσα από εκεί που συνεχώς βιώνουμε τι δεν είμαστε. Και έτσι τι κάνουμε? Πιο συγκεκριμένο, πιο σίγουρο μέσα μας ποιοι είμαστε. Εντάξει. Ναι, απλά εμένα δεν με πιάνει ο πανικός τώρα. Δηλαδή αυτό ότι και έφερνα την καταστροφή και έπεφτα, δηλαδή θλίψη και φυσικά κάνω διάφορες τεχνικές με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τις αναπνοές, όλα. Και πάω καλύτερα και λέω αυτό, είμαι στην ίδια φάση, δεν έχει λυθεί κάτι, αλλά είμαι από άλλη οπτική πια. Δηλαδή, τι να σου πω, πόσο σε ευχαριστώ με όλα αυτά που κάνω, είτε το νερό, είτε... Μαζί. Πολύ ωραία. Και τώρα αυτός ο μήνας, ξαναλέω, είναι ο μήνας του αυθεντικού εαυτού. Ό,τι λέει η καθεμία, θυμάστε να το λέει από την καρδιά, έτσι, να το φιλτράρει από εδώ, έτσι κι αλλιώς το λέμε, αλλά θα βλέπετε, θέλω τον εαυτό σας μέσα σε όλες. Αυτή τη στιγμή η κάθε μία εκδηλώνει τη δική μου πτυχή του εαυτού, όπως κάθε φορά, απλά αυτός ο μήνας θα εστιάσουμε στον αυθεντικό εαυτό. Αναγνωρίζουμε τα ζόρια, αναγνωρίζουμε, ναι, τα είδαμε. Θα κάνουμε και μια τελευταία επανάληψη στο τελευταίο μάθημα βέβαια, αλλά εδώ τώρα πάμε να δούμε αυθεντικό εαυτό. Εντάξει, Βίκη. Περαστικά στην Ιωάννα, σε όλες σας περαστικά. Εγώ τώρα τι να πω, τι θέλω να πω. Εγώ το κομμάτι αυτό του θυμού που σου έχω γράψει, Φωτεινή, δεν θέλει να μ' αφήσει. Δεν θέλει να φύγει, ακόμη. Αλλά αυτό που παρατήρησα είναι ότι με τις πρακτικές που έκανα, δηλαδή με τις ευγνωμοσύνες, με τα θέλω, με τον Αρχάγγελο, γιατί εγώ έχω βρει τι μου ταιριάζει. Ακριβώς. Μετά ηχογράφησα ένα μήνυμα σε μένα με μουσική όταν με πιάνει ο θυμός και του μιλάω. Παιδιά, με ταλάνιζε. Δηλαδή σε μια μέρα τα είχα παίξει. Δηλαδή έγινε, μπορεί να το άκουσα, δεν ξέρω εγώ πόσες φορές, ηρεμώ, έρχομαι στο τώρα, στην καλοσύνη, λέω, Κύριε Σου Χριστέ ελέησον, ξέρεις, έχω εγώ πολύ αυτό κιόλας. Τι είναι αυτά που σκέφτομαι. Είναι σαν να δεν θέλει να πεθάνει αυτό το κομμάτι του εγώ. Ακόμα. Θέλει περισσότερη τρυφερότητα. Προσέξτε λίγο, το εγώ είναι επιθετικό. Ευτυχώς δεν ήμουν επιθετική. Αυτό δεν ξέρω, το έκανα χωρίς να το καταλάβω. Μπράβο, απαλά. Με κούρασε. Θα του πεις, αντί να πεις με κούρασες, θα του πεις σε ευχαριστώ, αλλά έχεις ολοκληρώσει την εργασία σου. Ναι, στο ηχητικό έτσι λέω, δεν σε χρειάζομαι πια. Με ωραίο τρόπο, δεν μπορώ να πω. Αλλά κουράστηκα και τελικά το κομμάτι του εντέρου που θα κοπεί ή θα φερεθεί, δηλαδή προς τα εκεί πάμε, είναι σκληρό οι νόδες και είναι αυτό. Εγώ χάρηκα που θα το κόψουμε, γιατί είναι σαν να με βίο τέλος πάντων τρόπο, δεν έχει σημασία, ήρθε η ώρα να αποχωριστούμε. Ναι. Παίρνει μορφή αυτό που κάνεις, η εργασία που δηλαδή το ζόρι που τραβάς ενεργειακά παίρνει μορφή με το μπλοκάρισμα στο έντερο. Όμως και το ξεμπλοκάρισμα ενεργειακά που κάνεις πάλι παίρνει μορφή στη μορφή με την εγχείρηση, με τη διαδικασία που θα μπεις. Οπότε καθρεφτίζεται, η μορφή καθρεφτίζει τι γίνεται στην ενέργεια. Δηλαδή οι άλλες, εσείς παιδιά δεν δυσκολευτήκατε τώρα, εσύ ας πούμε Φωτεινή. Εγώ αυτό που Βίκη θέλω να σου πω, δηλαδή πριν έρθω σε αυτό τώρα που ήρθα, που λέω ότι τίποτα δεν έχει λυθεί, αλλά το βλέπω αλλιώς, μη έχει πιάσει τόσο έντονη θλίψη, γιατί εμένα με βασανίζει η θλίψη, το έχουμε πει,
ήμουνα τόσο στα πατώματα που λέω, εντάξει, μαλακίες, ό,τι και αν κάνεις ειλικρινά τώρα και τεχνικές και αυτά, δεν μπορούσα, όντως με είχε πιάσει απελπισία. Δεν μπορούσα να βγω μία μέρα ολόκληρη, να κάνω τα πάντα όλα. Ό,τι ήξερα από εδώ, από αλλού, και να είμαι στα πατώματα. Και λέω, εντάξει, αποδέξτε. Και έλεγα, δεν θα ξανακάνω τίποτα δεν βοηθάει, σκατά, είμαι άτυχη, είμαι γκαντέ. Με έπιασε τόσο έντονο, δηλαδή πήγα πάτο και μετά σιγά σιγά ξανανέβηκα. Και αυτό επίσης που ξέχασα να πω πριν, που με βοήθησε πάρα πολύ, είναι αυτή η κίνηση που μου είπε η Φωτεινή, δηλαδή όταν σε πιάνει η θλίψη που κάνω στον εαυτό μου. It's okay, δεν μπορείς να φανταστείς. Όταν το έκανα την πρώτη φορά, έβαλα τα κλάματα, ένιωσα ότι πήρα τόση αγάπη, όσοι δεν έχω πάρει ποτέ. Εντάξει, πέρασα και δύσκολα χρόνια παιδικά, τέλος πάντων. Το επέλεξα σαν ψυχή. Ένιωσα ότι αγάπησα πρώτη φορά τον εαυτό μου μετά από τόσα χρόνια ζωής πάνω στη γη. Και κάθε φορά που πάει να με πιάσει η θλίψη, δηλαδή αυτό, χαϊδεύω τον εαυτό μου και λέω, οκ, τα έχεις καταφέρει τόσο καλά, σε τόσο δύσκολα, θα πάνε καλά όλα. Αυτό με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Δεν μπορείς να φανταστείς. Δηλαδή, κάθε πρωί που ξυπνάω, κάνω αυτή την κίνηση. Λέω, Γεωργίτσα μου, όλα καλά, πέρασε δύσκολα και κοίτα πώς τα κατάφερες. Και τώρα θα είναι. Αυτή η κίνηση ήταν μαγική, το έγραψα κιόλας. Δηλαδή, Ναι, τι να σου πω. σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ θέλω, παιδιά, με το μαλακό. Μαλακό. Άμα λέω, σε βλέπω, αμέσως, αφού σαν να πώς είναι, έχετε δει πώς είναι η πυρκαγιά που ανεβαίνει το σύννεφο, το καφέ μετά την πυρκαγιά και με το που λέω σε βλέπω και αυτά, πέφτει. Αυτό θέλω. Πίσω από το θυμό κρύβεται μια θλίψη. Κάτι κρύβεται. Το βλέπω και αφού το δω, δεν το αποστρέφομαι, αλλά το αγκαλιάζω με τρυφερότητα και του λέω, τελείωσε το έργο σου, ξεκουράσου. Τελείωσε. Δηλαδή αυτό. Είναι αυτό το κομμάτι. Ο θυμός όμως αφορά τους άλλους, οπότε μετά ξέρεις ότι πάει αυτό εκεί ως συνήθεια και πάει να πει το ίδιο σενάριο. Το έχω ακούσει μπορεί και 3 εκατομμύρια φορές. Το ίδιο σενάριο. Και λέω, το είπαμε αυτό, το έχουμε πει, το έχουμε αναλύσει. Ο θυμός σαν ενέργεια θέλει να μας πει, να μας φωνάξει μάλλον το σύστημά μας, χρήζω θεραπείας, χρειάζομαι θεραπεία, βοήθα, χρειάζομαι θεραπεία. Και προσελκύει ανθρώπους που θα παράξουν θυμό, καταστάσεις, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ξεβολευτούμε πάλι μέσα από τον θυμό για να μπούμε στη διαδικασία της θεραπείας. Βέβαια, όλα τα χαμηλοκραδασμικά αυτό κάνουν, αλλά ο θυμός που είναι το πιο συνηθισμένο μέσα στη ζωή μας, ας το πούμε, γιατί έχουμε εξοικειωθεί, έχουμε μεγαλώσει με θυμό, πιο πολύ πήραμε θυμό παρά αγάπη και από πίσω φόβο, ας πούμε, πακέτο. Οπότε μας λέει θέλω θεραπεία και επομένως εκείνη τη στιγμή που υπάρχει ο θυμός, αν εγώ αφού έχω τα εργαλεία μπω στη θεραπεία, ακούω το μήνυμά του και έτσι ο θυμός καταλαγιάζει, γιατί είναι σαν να εκτελεί την αποστολή του. Φωτεινή, έχεις δίκιο σε αυτό μέχρι ένα σημείο, αλλά εγώ ξέρεις πώς το παθαίνω. Έρχεται σαν εσωτερική ένταση μέσα στην ημέρα χωρίς να μου δίνονται προκλήσεις. Είναι σαν να το κουβαλάω και δεν θέλω να το αφήσω να το ακουμπήσω, ρε παιδί μου. Καταλαβαίνω. Και το καταλαβαίνω και λέω να το πάλι. Ευτυχώς το καταλαβαίνω τώρα. Λέω να το χωρίς να υπογίνεται κάτι. Αυτό. Έχω προσέξει ότι το παθαίνω όταν είμαι εντελώς μόνη μου. Πολύ μόνη, μέσα στο αυτοκίνητο που είμαι πολύ μόνη μου. Πώς να το πω. Κατάλαβες και έρχεται σαν σενάριο και λέω να το πάλι. Όταν οδηγώ, εγώ επειδή το απολαμβάνω και το λέω να το ακούει και η Αντωνία, επειδή το απολαμβάνω και νιώθω αυτό το κύμα να βγαίνει από μέσα, μπορεί να είναι θλίψη, μπορεί να είναι έτσι διάφορα, πιάνω το τιμόνι και πώς είμαι μόνη μου, κανονικά, να ξέρετε. Είχα καθαρίστρες στο σπίτι της προάλλες, διότι να ξέρετε ότι δεν καθαρίζω άλλο το σπίτι μου εδώ και 3 μήνες, διότι για 2 χρόνια καθάριζα 3 σπίτια. Και είπα, όχι, έχεις γίνει φιόγκος. Λοιπόν, δεν πας πουθενά, ούτε ένα ποτό δεν βγαίνεις να πιεις. Λοιπόν, τώρα θα δώσω αυτά τα 30 ευρώ μια φορά το μήνα, 2 φορές το μήνα και θα έρχεσαι στο σπίτι. Και έρχεται η γυναίκα. Και έρχεται και με πετυχαίνει σε πάρτι μέσα μου. Δηλαδή είμαι το ένιωθα και χωρίς να έχει συμβεί κάτι ακριβώς όπως το λες. Ωραία. Ακριβώς, να του και η Κωνσταντίνα τα ίδια. Οπότε αρχίζει αυτό το πάρτι σαν μια κοκακόλα που την ανοίγει και κάνει μπουρμπουλές. Να την η Αντωνία, γι' αυτό δεν σε αφήνω να μιλήσει, κάτσε να ακούσεις. Οπότε γίνεται αυτό και είναι η κοπέλα στο σπίτι. Τώρα εγώ δεν μπορώ να κάνω τα δικά μου δεν μπορώ. Λοιπόν, βάζω αυτό το τραγούδι που σας έστειλα με το Λύκο που είναι μες στην Πανσέλινο και λέει να είσαι το φως που ψάχνει ο τυφλός και να φωνάζω και να τραγουδάω. Ωραία τραγουδάρα, τραγουδάρα. Και μέσα το τραγούδι
Και γυρνάει αυτή και κατάλαβε και μου λέει, «Α, τέτοια κάνεις εσύ και είσαι καλά». Λέω, «Και τέτοια κάνω». Τι νόμιζες, κάτι μόνο. Και σου πέρασε. Ναι, μου πέρασε γιατί το γύρισα. Παιδιά, είναι ένταση εσωτερική, η οποία να ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή εμείς σπάμε χρονογραμμές. Η δουλειά μας δεν είναι για μας μόνο. Οι γενιές πίσω που μου έχουμε κληρονομήσει, ναι, αυτοπάτα και ούτα, όλο το ξύλο, ό,τι φάγαν στον πόλεμο, ό,τι φάγαν αυτά και τα έχουμε μέσα, σαν θλίψη τώρα η Γεωργία αυτή η θλίψη που έχει, δεν είναι μόνο δική της, ή η δική μου όταν ξεπροβάλλει, εντάξει. Είναι, αλλά σκεφτείτε όμως, γι' αυτό σας λέω, έχουμε γενναιότητα. Οφείλουμε να αναγνωρίσουμε τη γενναιότητά μας. Γενναιότητα τον ανοίγουμε στην αγάπη. Αυτό κάνουμε ουσιαστικά. Δεν είμαστε πολεμιστές, έτσι. Αν μπορείς να μας πεις εργάτες του φωτός, οκ. Πολεμιστές δεν είμαστε του φωτός όμως. Δεν πολεμάμε κανέναν. Να το κοριτσάκι μας το όμορφο. Οπότε, εκεί καταλαβαίνουμε ότι κάπως έτσι βγαίνει και νόημα τελικά γιατί μου συμβαίνει όλο αυτό. Αυτά, Αντωνία. Πες μας, Αντωνία. Μισό λεπτό, θα πει, Αντωνία. Εγώ γι' αυτό είδα τη γιαγιά μου όνειρο, που δεν την έχω δει πόσα χρόνια, που έχει το όνομά μου και της μοιάζω. Έκλαιγα στον ύπνο γοερά και ξύπνησα και έλεγα γιαγιά μου και ένιωθα ένα πόνο, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Εντάξει. Οπότε στο ύψος μας, κοριτσάρες, στο ύψος μας. Κάνουμε δουλειά αιώνων. Πάμε. Αντωνία. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα να δείτε. Μιας που είμαστε εδώ και μιας που μοιραζόμαστε και μιας που η κάθε μία αντιπροσωπεύει ένα κομμάτι μου και εγώ ένα κομμάτι της κάθε μίας από εδώ, θα ήθελα, σας παρακαλώ, να δώσετε το χώρο στον προγραμματισμένο μου εαυτό, παρακαλώ, πριν ξεκινήσουμε με τον αυθεντικό, γιατί το έχω ανάγκη, να εκφραστεί, να πάρει μια απάντηση, να πάμε παρακάτω, αν δεν σας πειράζει και αν μπορώ. Ρίχτα, Ωραία. μεγάλε, ρίχτα, εδώ είμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα έχω περάσει λίγο δύσκολα. Δεν έγινε κάτι όμως, που λέει και η Βίκη. Δεν έγινε, παιδιά, κάτι. Μέσα μου, να, όλα είναι εδώ. Να, έτσι, χαμός. Δηλαδή, τι να πω, ήρθαν όλα. Και ξέρετε, όταν έρχεται το ένα, μετά έρχονται όλα. Έτσι. Για να το πάρουμε. Γιατί είμαστε πολύ δυνατές και χρειάζεται να το καταλάβατε. Λοιπόν, λέει λοιπόν ο προγραμματισμένος με αυτός, γιατί εγώ είμαι το αντίθετο. Ποτέ δεν έβαζα πράγματα κάτω από το χαλάκι. Πάντα το ψήριζα, πάντα έλεγα αυτό γίνεται γιατί εκείνο, το άλλο, το αυτό, το πήγαινα βαθιά, πίσω, μακριά, με ψυχοθεραπείες, με αυτά, Και τώρα λέει ο προγραμματισμένος, ρε εσύ, αφού ο θυμός, νάτος, τώρα τον χειρίστηκες και κοίτα το βράδυ επανήλθε. Ρε εσύ, τον κρύβεις από το χαλάκι κάτω, ρε. Τι είναι τώρα αυτά, αυτά είναι μαλακίες, τι κάνεις τώρα. Εσύ, που ήξερες, που έκανες, που έδιαχνες, που αυτό, που εκείνο, τον κρύβεις από το χαλάκι. Και μόλις τα ακούει αυτό ο υπόλοιπος, το νοητικό σώμα, αρχίζει το συναισθηματικό σώμα και γίνεται της πουτάνας. Πω, μιλάμε. Και να ο φόβος, και να ο θυμός, και να τα τρέμουλα, και να το φυσικό σώμα. Να, εδώ, σήμερα είμαι εδώ μέσα. Λέω, μαλάκα, να πάω στο γιατρό. Τι γίνεται, τι στο διάλογο. Και μετά νιώθω και από εδώ. Τι γίνεται, λέω. Λοιπόν, αυτά. Τα είπα. Πάρα πολύ ωραία αισθάνομαι τώρα. Πολύ καλά. Λοιπόν, επειδή, ξέρετε, έπρεπε να τα πω, διότι αν δεν τα πω, θα αρχίσει αυτός τώρα και θα μου κάνει αυτό. Και επειδή είμαστε εδώ παρέα όλοι μαζί και επειδή εκπέμπουμε στο ίδιο πεδίο, θέλω αυτό να ειδωθεί, να το δούμε. Όλοι μου. Και εγώ και εσείς, αφού εσείς είστε εγώ και εσείς, καταλάβετε τι εννοώ. Αυτά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπέροχα. Βάλτε λίγο τα νούμεράκια σας να σας δω όλες λίγο τώρα. Για πατήστε ένα νούμερο. Τι νούμερο να πατήσουμε. Είδες, άμα έχεις απουσίες, έτσι γίνεται μετά. Δεν το πιάνει. Τι να κάνεις, καημένη μου, πώς να το κάνεις. 0 είμαι χάλια, 10 είμαι τέλεια. Από 0 έως 10 πώς είμαι. Ή 1, ας το 0. Το 0 είναι δεν υπάρχω. Ωραία, άρα η Ελένη 8, εντάξει, που δεν την αφήσαμε να μιλήσει την Ελένη. Εντάξει, δεν χρειάζεται.
Ωραία. Ιωάννα 8, ωραία. Χριστίνα 6. Ωραία, εξάρια έχουμε. Έχουμε εξαράκι. Ωραία. Χριστίνα, θέλεις να μιλήσεις, να μας πεις πώς είσαι? Έχεις κάμερα, μπορείς να ανοίξεις. Τι συνέβη και σε 6. Ήθελα να δω ποια άλλη θα ρωτήσω. Να μπω. Ναι, για πες. Ψυχικά καλά είμαι, απλά ψάχνω μαστόρους για να φτιάξω το μπάνιο, όσο πιο οικονομικά γίνεται. Και πάντα χιλιάρικα σύννεφο. Κάθε ένας που έρχεται λέει χιλιάρικο. Σκέφτηκα να αλλάξω επάγγελμα, να γίνω πλακάς, να γίνω σιδεράς, δεν ξέρω τι πρέπει να γίνω. Αυτό. Και απλά γι' αυτό άργησα, ήρθε ο μάστορας και μου λέει ένα χιλιάρικο θα σου πάει. Λέω, εγώ το βγάζω σε 3 μήνες το χιλιάρικο. Τι συζητάμε? Γιατί πόσα κανονικά εσύ, δηλαδή το λιγότερο που μπορείς να δώσεις πόσα είναι? Πήρα, το είπα κιόλας, γιατί πήρα δάνειο. Και θα έχω και δώσει τέλος. Δεν γίνεται αλλιώς με το τσουκου, δεν φτιάχνεις. Αλλά προσπαθώ λίγο να βγει λίγο ό,τι πιο οικονομικό γίνεται. Ωραία, ωραία. Αλλά ένα μπάνιο, ρε παιδιά, να θέλει μια ανακαίνιση 6-7 χιλιάρικα που μου είπαν, έπαθα σοκ. Όχι, πολλά, εντάξει. Ναι, τι ψάχνεις ακριβώς από μάστορες, γιατί κάτι έχουμε στο μυαλό μας κι εμείς. Κάτι παλεύουμε κι εμείς. Κάνω μια ανακαίνιση το μπάνιο που είναι παλιό, δηλαδή είναι το μπάνιο των γονιών μου και θέλω να το κάνω για ηλικιωμένους κυρίως. Ρε παιδί μου, ξέρεις, ένα απλό μπάνιο, να αλλάξω πλακάκια, σωληνώσεις και ένα τυπικό μπάνιο. Μην φανταστείς μεγάλο. Κατάλαβα, ναι. Καλά. Αλλά ο καθένας, και τώρα κάπως μου ήρθε να σου πω, γι' αυτό σου είπα 6, είμαι 6 αυτή τη στιγμή, έτσι, γιατί λέω με το που έφυγε ο άνθρωπος, μου το είπε και με μια άνεση κιόλας. Τώρα, φρέσκο το έχεις. Μόνο πλακάς 6, απλά να τα βάλει, ούτε καν να τα βγάλει, άλλος να σοφατίσει, άλλος να τα βγάλει, άλλος να τα φορτώσει έξω, δηλαδή έχω πάθει σοκ, έτσι. Όχι, όχι, είναι πολλά αυτά που σου ζητάνε. Ούτε κατά Μήπως, διάνοια, έτσι. Ιωάννα, μήπως να μιλήσει με την Ιωάννα, να τα βρείτε, να μιλήσετε λίγο, να πάρεις μια μετά, που ξέρει. Χριστίνα. Ναι. Γνωρίζεις, ασχολείσαι με είδος, έχεις κάποια πράγματα πάνω σε αυτό το τομέα, δεν ξέρω τώρα. Προς το παρόν ασχολούμαι, φτιάχνω 2 σπίτια, τα ανακατασκευάζω από πολύ παλιά, 100 χρονών σπίτια, το ένα είναι πέτρινο και το παλεύω μόνη μου και είμαι ουσιαστικά εργολάβος χωρίς να είμαι αρχιτέκτονας, εργολάβος, όλα τα Και κάνω. πού βρίσκεσαι εσύ, κορίτσι μου, Θεσσαλονίκη ή Αθήνα? Πού βρίσκεσαι? Όχι, είμαι Αθήνα εγώ. Είμαι Αθήνα. Αθήνα, εντάξει, πού να σε βρω εσένα εκεί. Αλλά μπορείς να με κατευθύνεις. Ναι, όχι, ούτε καν. Δηλαδή, πάρα πολλά σου λένε. Μην το διανοηθείς για τόσα λεφτά. Και έχω αυτές τις μέρες και ο καθένας δηλαδή ανεβαίνει. Δηλαδή, το χαμηλότερο που βρήκα ήταν 800 και ο άλλος 1000. Μόνο τα πλακάκια να τα τοποθετήσουν. Δεν σου μιλάω για όλα τα υπόλοιπα. Το έτσι. έχουν κάνει ταρήφα αυτό με το μπάνιο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν έχω πάθει σοκ τώρα, έτσι. Και λέω, τι γίνεται. Τέλος πάντων. Εντάξει, ωραία. Θα μιλήσω, θα πάρω λίγο το τηλέφωνο όσο από την ομάδα, αν θα είναι, για να μιλήσουμε λίγο, να μου πεις 5 πράγματα. Να έχεις βοήθεια. Ωραία. Ευχαριστώ, Ιωάννα μου. Βλέπετε ότι ο καθένας έχει το δικό του trigger, το δικό του τσίγκλισμα για να πέσει στο 6, να παίζει στο 1, να πέφτουμε. Οπότε παρατηρούμε όμως ότι μόλις ζητάμε βοήθεια, μόλις το επικοινωνούμε, η Αντωνία ας πούμε επικοινώνει σε αυτό το θέμα που η Χριστίνα επικοινώνει στο πρακτικό θέμα και είπε κάποιος, οπότε αμέσως με το που το επικοινωνούμε σε ανθρώπους που αισθανόμαστε ότι είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος, αμέσως πιο εύκολα μαλακώνει μέσα μας και μπορούμε να βοηθηθούμε για να το διευκολύνουμε. Κορίνα, και εσύ 6, τι έγινε Κορίνα και εσύ? Θες να μας πεις, για να ξεκινήσουμε. Δύσκολη λίγο η εβδομάδα, με πολλά άγχη από τη δουλειά και λίγο έως πολύ τα προσωπικά με τη μαμά μου. Λίγο. Αλλά αυτό που μου αρέσει, σας άκουγα πριν, αλλά η κάμερα για κάποιο λόγο κάτι μου κάνει. Δεν τα καταλαβαίνω. Κάνετε όλες από κάτι. Εγώ, Φωτεινή, αυτό που είχες πει εσύ, ότι όταν σε πιάνει αυτό, αρχίζεις και κάνεις το να. Το κάνω και πιάνει. Το κάνω και πιάνει. Έτσι. Κοιτάξτε, στο τέλος, στο τελευταίο μας μάθημα, τα έχω συγκεντρωμένα όλα τα εργαλεία
Θα τα έχετε εκεί και όποια θέλει μπορεί να το πάρει, ας πούμε, ή να τα μαζέψει από τα post που κάνω. Θα τα πούμε αυτά στο τέλος. Οπότε αυτό που προτείνω είναι να έχετε επαφή με τα εργαλεία σας και να εφαρμόζει καθεμία, ναι, ό,τι της κολλάει. Εντάξει, για να βοηθάμε τον εαυτό μας να έχει λιγότερη διάρκεια, ένταση, διεισδυτικότητα. Αυτός είναι ο σκοπός σε αυτήν τη φάση μας τουλάχιστον. Τώρα, ξεκινάμε τρίτο μήνα. Είστε έτοιμες? Πάμε. Εδώ έχουμε αυτόν τον μήνα, τι κάνουμε, μιλάμε για τον αυθεντικό εαυτό. Αφήνουμε λίγο τα ζόρια μας και τα λοιπά και τις χαμηλές δονήσεις και πάμε να δούμε τι εστί αυθεντικός εαυτός. Το πρώτο πράγμα όμως που κάνουμε, τι είναι για να ξεκινήσουμε το μάθημά μας, παρακαλώ, τα χεράκια στην καρδούλα μας. Ερχόμαστε στο εδώ και στο τώρα, τα ποδαράκια πατάνε κάτω. Εστιάζουμε στον μηχανισμό της αναπνοής μας, σε κάθε εισπνοή, κάθε εκπνοή. Αφήνουμε πίσω όλους τους λόγους που βάλαμε αυτά τα νούμερα, αφήνουμε πίσω τις ιστορίες μας, αφήνουμε ό,τι καταφέραμε και ό,τι δεν καταφέραμε, όπου πονάμε και ό,τι δεν πονάμε. Αυτή η ώρα που είμαστε εδώ μαζί είναι μόνο για μας και ο σκοπός και ο στόχος, ειδικά αυτού του μήνα, είναι να θυμηθούμε πώς είναι η αίσθηση του αυθεντικού εαυτού με πρακτικούς τρόπους και με την βοήθεια η μίας της άλλης μέσα από το βίωμα που έχει κάθε μια. Οπότε είμαι ευγνώμων που μπορώ να αφιερώσω αυτή την ώρα μόνο στον εαυτό μου, βοηθώντας τον όλο και περισσότερο να θυμηθεί και να συνδεθεί με την αληθινή του δύναμη. Μια εισπνοή γεμάτη ευγνωμοσύνη που καταφέρνουμε να είμαστε όλες εδώ και μία εκπνοή για να φύγει κάθε αντίσταση ώστε να λάβουμε αυτό που χρειαζόμαστε και σήμερα. Ανοίγουμε τα ματάκια μας, παίρνουμε το μπουκαλάκι μας, το κρατάμε και το προγραμματίζουμε και αυτό ως βοηθό μας να ενεργοποιηθεί με το φως της κατανόησης, της σύμπνοιας, της χαράς, της δεκτικότητας, της αγάπης, της αποδοχής, της σύνδεσης με τον αυθεντικό μας εαυτό. Γεια μας. Ωραία. Οπότε, μπαίνω κατευθείαν στο PowerPoint για να κλείσουμε το κομμάτι των PowerPoint, γιατί όλοι οι πίνακες που σας έχω δείξει μέχρι τώρα καταλήγουν σε αυτό που θα σας δείξω μόλις. Οπότε, μισό λεπτάκι να κάνω share screen. Ένα λεπτάκι να κατεβάσω αυτό. Ωραία. Και για να δούμε για ποιο λόγο ξεκινήσαμε όλους αυτούς τους πίνακες εν τέλει, δηλαδή αυτός ο πίνακας τώρα που θα δείτε, μας φέρνει πιο στην πραγματικότητα που ζούμε, που αντιλαμβανόμαστε. Ακόμη περισσότερο πέραν των 4 σωμάτων που ήδη αρχίσατε όλες να κάνετε αυτή την αποκόλληση, έχετε ήδη αρχίσει να κάνετε την αποτάφτιση, το βιώνετε αυτό, οπότε το πετύχαμε αυτό. Αντιλαμβάνεστε τι είναι οι δονήσεις, αντιλαμβάνεστε πώς λειτουργεί πια ο μηχανισμός, έχετε και βιώματα. Πάμε λίγο να το φέρουμε ακόμη περισσότερο στην καθημερινότητά μας. Ωραία. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, βλέπετε αυτόν τον πίνακα όλες? Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Τώρα, θέλω να δείτε ότι ουσιαστικά είναι η ίδια διαβάθμιση, δηλαδή οι ίδιοι χαρακτηρισμοί επίπεδου συνειδητότητας, ντροπή, ενοχή, απάθεια, από κάτω προς τα πάνω να ανεβαίνουν οι δονήσεις, γιατί μετά από αυτόν ακολουθεί και ο άλλος πίνακας που είναι οι υψηλότερες δονήσεις και μέχρι να φτάσουμε στη φώτιση. Τι βλέπουμε εδώ, δείτε λίγο. Ο χαρακτηρισμός. Πάμε στο θυμό, ας πούμε. Ο θυμός. Μου. Ναι, ναι. Συγγνώμη, πριν ξεκινήσεις. Ναι. Όλοι αυτοί οι πίνακες και οι προηγούμενοι και αυτοί είναι πολύ χρήσιμοι. Θα μπορούσαμε να τους έχουμε σε ένα mail ή είναι πολύ προσωπικό? Κοίταξε, όχι, στο τέλος έχω φτιάξει ένα e-book. Δηλαδή θα ωραία. έχω ένα e-book το οποίο απλά το e-book το δίνω συν 10 ευρώ όποιος θέλει να το πάρει, γιατί κάποιος μπορεί να μην δουλεύει έτσι, να μην θέλει και έχω και μια πρόταση πάνω στο e-book μετά να σας κάνω. Οπότε θα το δούμε τότε. Αυτή τη στιγμή θα το έχετε άμεσα αύριο ως post στην ομάδα. Εντάξει? Να ξέρετε. Όλα τα έχεις βάλει στην ομάδα, όλα τα πινακάκια. Όλα τα έχω βάλει. Γι' αυτό λέω μπορεί κάποιος να μην θέλει να το έχει συγκεντρωμένο. Όπως θέλετε. Γι' αυτό το έχω εξτρά βγαλμένο πάντα αυτό. Το οποίο το εκτύπωνα όταν έκανα διαζώσεις. Έτσι, και τώρα το έδινα, ας πούμε, σαν εγχειρίδιο.
ή τώρα το δίνω online, ας πούμε, όταν κάποιος το θέλει. Λοιπόν, πάμε, θυμός. Βλέπω τη ζωή, πιστεύω πως η ζωή μου είναι απαιτητική και συγκρουσιακή. Τι πιστεύω λοιπόν θα μου συμβεί σε αυτή τη ζωή? Ότι πρέπει να παλεύω για να αξίζω εγώ. Και πώς βλέπω τον εαυτό μου σε αυτή τη ζωή? Πάντα σε αγώνα, πάντα ανεπαρκή. Πάντα να παλεύω. Οπότε, αφού βλέπω όλα αυτά, πάμε στη θετική δήλωση. Εάν αναδύεται λοιπόν ο θυμός, αρχίζουμε και επιπυλίζουμε το μυαλό μας με «η αξία μου είναι έμφυτη». Δεν χρειάζεται να αποδείξω τίποτα. Η αξία μου είναι έμφυτη. Δεν χρειάζεται να αποδείξω τίποτα. Σαν μάντρα. Το βλέπετε? Έχω πέσει σε αυτό τέτοιο. Στη μάντρα. Τα έχω κάψει εγώ αυτά. Λέω, Είδες? όπως είμαι. Ρε φίλε, δεν πέσα μέσα. Αυτό, μα η γνώση που σας δίνω είναι μέσα σας, δεν είναι κάτι καινούργιο που σας λέω. Απλά το θυμόμαστε τώρα μαζί. Είμαι στη θλίψη. Βλέπω τη ζωή ότι είναι τραγική, ότι είναι απογοητευτική η ζωή μου. Ότι τι πιστεύω πως θα μου συμβεί, όλα τελειώνουν άσχημα, την έχω βάψει. Πώς βλέπω τον εαυτό μου? Ανήμπορη να αλλάξω την πορεία μου. Τζάμπα τα κάνεις όλα, Γεωργία. Τζάμπα, άχρηστα όλα. Κατάλαβες? Θετική δήλωση. Κατάλαβες πως κουμπώνει? Μπορώ να δίνω νέο νόημα σε ό,τι ζω. Δεν είμαι το παρελθόν μου. Το κάνεις ή δεν το κάνεις ήδη, αγάπη μου? Αυτό ακριβώς. Ναι, Νέο το κάνω. νόημα σε αυτό. Βλέπεις ότι στον αυτόματο, εάν μπούμε στις πρακτικές, θα κάνουμε. Εγώ απλά θέλω να σας το φέρω τελείως στο συνειδητό. Αυτό που οι πρακτικές που κάνουμε μας οδηγούν στο να είμαστε τελικά. Και έτσι, άρα τι αναγνωρίζεις, ας πούμε, Γεωργία, ας πιάσουμε? Τη θλίψη άρα την έχεις μετουσιώσει μέσα σου και την έχεις αλλάξει στο νου σου, στο τι προβάλλεις, ότι μπορώ να δίνω νέο νόημα. Ωραία. Πάμε λίγο πιο πάνω τώρα. Πάμε να δεις. Βλέπεις μήπως τη ζωή φοβιστική? Μήπως κάτι κακό θα συμβεί, το έχεις? Όχι, Φωτεινή, δεν το έχω. Πάμε λίγο στο θυμό. Έχεις εκφράσει, καταλάβατε τώρα πώς λειτουργεί αυτός ο πίνακας? Βλέπετε το χαρακτηρισμό επίπεδου, συνειδητοποιείτε πώς εκδηλώνεται μέσα από εσάς και μέσα από το πρίσμα που βλέπετε τη ζωή, ενεργοποιείτε τη θετική δήλωση για να βγείτε από αυτό και κάνετε το επόμενο βήμα, ανεβάστε τη δόνησή σας ένα βηματάκι και πάτε στο επόμενο. Και βλέπετε, εκεί πώς τη βλέπω τη ζωή. Είμαι ok, το έχω ξεπεράσει αυτό, γιατί πολλές φορές η δόνηση δεν ανεβαίνει ένα σκαλοπάτι, αλλά μπορεί να ανέβει 3. Ειδικά μέσα από το φόβο, όταν ξεπερνάμε φόβο, ο θυμός εξανεμίζεται. Δεν περνάμε πάντα από το θυμό. Ή το αντίθετο. Θα το παρατηρείτε λίγο τώρα εσείς. Εδώ είναι ένας οδηγός βιωματικής, συνειδητής ύπαρξης, ας το πω. Όμως στο τέλος σας δίνεται ο επαναπρογραμματισμός που μπορείτε να λέτε, πώς λέμε Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει Σόμια, όπως λέει η Βίκη, όταν συμβαίνει κάτι, αλλά όταν εγώ αναγνωρίζω σε ποιο επίπεδο βρίσκομαι και λέω τώρα είναι ο θυμός και πω τη δήλωση που αντιστοιχεί σε αυτό, αμέσως κάνω το κλακ, όπως κάνει η Γεωργία χωρίς να της το πει κάποιος. Είπε, το βλέπω αλλιώς αυτό που ζω, τελείωσε. Άρα η θλίψη, κλατς, την ελευθέρωση. Οπότε, εδώ όλα αυτά τώρα, αυτός ο πίνακας, ξαναθυμίζω ότι είναι οι χαμηλές μας δονήσεις. Οι χαμηλοκρατασμικές μας δονήσεις. Και εδώ θυμίζω ότι είναι οι εκφράσεις που εκδηλώνονται μέσα από τον προγραμματισμένο μας. Και μέχρι εδώ θα μιλήσουμε τόσο πολύ για τον προγραμματισμένο μας, να τα θυμηθούμε και να σας εξηγήσω πώς λειτουργούν οι πίνακες. Γιατί θεωρώ ότι τα πρώτα βήματα χρήσης αυτού του πίνακα θα είναι στις χαμηλοκρατασμικές και μετά θα περάσουμε στην άλλη, όπου εδώ, παράδειγμα, εάν εγώ νιώσω αποδοχή, νιώθω αποδοχή για ό,τι συμβαίνει, παιδιά, λοιπόν. Άρα η ζωή μου έχει ένα νόημα. Δεν είμαι άλλο μπερδεμένη. Αποδέχομαι αυτό που συμβαίνει. Δεν είμαι στο χάος άλλο πια. Και τι πιστεύω ότι θα μου συμβεί? Η ύπαρξή μου έχει λόγο. Το αποδέχομαι. Θα μου δειχθεί τι είναι αυτό που χρειάζεται να κάνω, αφού αποδέχομαι αυτό που συμβαίνει. Και μετά, πώς βλέπω τον εαυτό μου? Βλέπω τον εαυτό μου σε ισορροπία. Όχι, συγγνώμη ρε παιδιά, διαβάζω την αγάπη, είδες, την αγάπη μετρά. Εγώ λέω κάτι πάει καλά. Πάμε στην αποδοχή πάλι. Εγώ πάλι την αγάπη πήγα κατευθείαν. Λοιπόν, αποδοχή. Βλέπω τη ζωή μου ότι είναι αρμονική. Υπάρχει αρμονία, δεν αντιστέκομαι. Κοιτάξτε όμως, οι υψηλές δονήσεις σιγά σιγά αρχίζουν και ενώνονται πάρα πολύ. Δηλαδή, πότε κάνω αποδοχή και πότε είμαι στην αγάπη, δεν απέχει πολύ. Καταλάβατε, γιατί εδώ δεν υπάρχει μάχη, όπως είναι το ένα συναίσθημα με το άλλο
που είναι εκεί σε άγρια κατάσταση και πολύ εμποτισμένο. Δηλαδή, εγώ με το που θα μπω στην προθυμία, αρχίζω και αποδέχομαι, αγαπώ, χαίρομαι. Δηλαδή, είναι πολύ πιο συγκοινωνούντα δοχεία, θέλω να το δείτε εδώ, και γι' αυτό είναι και πιο εύκολο. Αν ανεβούμε δονήσεις, δηλαδή ένα θάρρος χρειάζεται. Εκεί το κομβικό είναι το θάρρος. Βλέπετε ότι εδώ, στο άλλο, το τελευταίο είναι ο θυμός. Μετά το θυμό, στις δονήσεις, έρχεται το θάρρος. Οπότε να ξέρετε ότι όταν θυμώνετε, είστε έτοιμοι να περάσετε, να κάνετε το κλικ και να πάτε στις δονήσεις του αυθεντικού σιγά σιγά. Οπότε μην θυμώνετε με το θυμό σας, μην χαλιέστε με το θυμό σας. Οπότε θάρρος, προθυμία, αποδοχή. Στην αποδοχή αρμονική ζωή, είμαι στο σωστό σημείο την κατάλληλη στιγμή, σε ισορροπία βλέπω τον εαυτό μου ότι είναι, ενωμένη με το μέσα και το έξω μου. Όταν αποδέχομαι το έξω μου αυτό που συμβαίνει, δεν έχω σύγκρουση μέσα μου. Να λέω τι είναι αυτό τώρα που γίνεται, γιατί γίνεται έτσι και έπρεπε αλλιώς να κάνω. Φεύγει και αποδοχή, η αρμονία ξεκινά για να ενισχύσω τώρα εδώ τώρα η θετική δήλωση ενδυνάμωσης ενισχύει αυτό το κομμάτι. Άρα και με το που αισθανόμαστε αγάπη, αποδοχή, προθυμία, εμείς θέλουμε να το ενισχύσουμε. Δεν φτάσαμε εκεί που θέλουμε. Θέλουμε να το ποτίσουμε αυτό το λουλούδι. Στον άλλον πίνακα να το αποδυναμώσουμε και σε αυτόν τον πίνακα να το δυναμώσουμε. Συνειδητά. Άρα αποδοχή λέω, αρμονία ξεκινά από την αποδοχή του τώρα. Το αναγνωρίζω και το δηλώνω. Και έτσι αυτό αυτόματα γεμίζει αγάπη το σύστημά μας. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή το σύστημά μας, αν το κάνετε αυτό, καπάκι σας πάει, αλλά με μια ροή πολύ απαλή, αμέσως στο επόμενο επίπεδο. Αμέσως γεμίζεται αγάπη. Και η χαρά έρχεται εύκολα μετά. Οπότε, αυτοί είναι οι δύο πίνακες που θα σας κοινοποιήσω στο Facebook αύριο. Αυτή είναι ο βασικός οδηγός, πρακτικός τελείως, στο τι να κάνετε όταν, έτσι. Και από εκεί και πέρα οι υπόλοιποι χρειάζονται, γιατί είναι τα φίλτρα που δώσαμε για να κατανοήσουμε να φτάσουμε εδώ. Δηλαδή τα 4 σώματα μπορεί να τα χρησιμοποιήσετε όταν μπερδεύεστε. Τι γίνεται τώρα, δεν βγάζω άκρη. Πού είμαι, τι έχω τώρα. Οπότε πάτε πιο πίσω και ξανακοιτάτε και βγάζετε νόημα. Έχετε κάποια απορία σχετικά με τους πίνακες, γιατί εδώ ολοκληρώνονται οι πίνακες όλοι. Εμένα αυτοί οι τελευταίοι πίνακες μου αρέσουν πάρα πολύ. Μπράβο. Έχω ενθουσιαστεί. Μπράβο. Αυτό ήθελα. Αλλά αν δεν σας έδινα όλα τα άλλα, να αρχίσετε να ξεκολλάτε λίγο τα σώματά σας, να παρατηρείτε, να έχετε βιώματα, τι δεν είστε, τι είμαι, μιλάει το πρόγραμμα, μιλάει ο αυθεντικός. Αυτό τώρα θα ήταν πιο δύσπεπτο. Ενώ τώρα σας το δίνω και λες, α, τι ωραία, γιατί τα άλλα ναι, ήταν πιο ζόρικα ίσως, προφανώς. Να Αλλά κάνω μια πρόταση. εννοείται. Για εκείνο με τα σώματα που θεωρώ ότι σε εκείνο φάγαμε λίγο σκάλωμα. Μμμ. Εάν κάνουμε κάποια στιγμή κάποια συνάντηση μέσα στο καλοκαίρι και τα λοιπά, μπορούμε αν θέλουμε, έχοντας ένα παράδειγμα η καθεμία, να κάνουμε, επειδή δεν είμαστε και τόσες πολλές, να κάνουμε ένα παράδειγμα για την κάθε μία και θα μάθουμε από την άλλη, αλλά και θα μάθουμε για τον εαυτό μας. Η πρότασή μου όταν τελειώσουμε με το καλό είναι τις 2 Τρίτες, την 1η Τρίτη του Ιουλίου και την 1η Τρίτη του Αυγούστου, να συναντηθούμε. Και να κάνουμε μάθημα κανονικά, απλά το μάθημα θα προσδιοριστεί από εσάς. Γιατί έχετε όλο το υλικό στα χέρια Να είναι σας. πρακτικό, ας πούμε, μου συμβαίνει αυτό, ξέρω εγώ, πάμε Ναι. να το δούμε για τη Γεωργία, για την Κορίνα, για την Ιωάννα, για τη Βίκη. Έτσι. Αυτό. Είναι ωραίο αυτό που λέει η Βίκη, γιατί είναι όταν πεις κάτι συγκεκριμένο που σε βοήθησε, που το ξεπέρασες, γίνεται πιο... Τέλεια. Ή μπορεί η Γεωργία να μην το ξεπέρασες, αλλά να συζητώντας, Ναι, απλά αυτό που λέω, ναι, δεν το έχω ξεπεράσει, αλλά το βλέπω αλλιώς. Επίσης, να πω τώρα κάτι που μου ήρθε με τον πίνακα, που άκουσα την Αντωνία πριν. Εκεί με το θυμό που λέει η Αντωνία κάποια στιγμή, μου ήρθαν όλα μαζί, μου ήρθαν κι άλλα, γιατί ξέρει το σύμπαν ότι είμαι δυνατή και σου λέει δώσε κι άλλα. Και το είδα εδώ στο θυμό, δηλαδή έχει την πεποίθηση ότι θα αξίζω άμα ξεπεράσω πολλά, οπότε γι' αυτό προφανώς έρχονται το ένα πάνω από το άλλο. Έτσι. είναι έτσι ύπουλες να πω κι αυτές εγώ κάτι. οι... Δεν είναι σωστό, αλλά Έτσι.
Γιατί εγώ το βλέπω με τη θλίψη, δηλαδή όταν λέω «Α, καλά και όλα έτσι μου πάνε μια ζωή και από παιδί στραβά», εκεί έρχεται το ένα πίσω από το άλλο να σου επιβεβαιώσει αυτό που λες. Ενώ όταν το πάρεις αλλιώς, δεν σου έρχονται τόσα πολλά. Δηλαδή έχω αρχίσει τώρα και το συνειδητοποιώ και μου κάνει κλικ αυτό που είπε η Αντωνία. Λέει, ξέρει το σύμπαν ότι είμαι δυνατή και μου φέρε τόσα. Είναι σαν να λέει ότι εντάξει, δώσε κι άλλα, γιατί είμαι δυνατή ρε φίλε, δεν μασάω, οπότε παίρνει κι άλλο θυμό. Κάπως έτσι, δεν ξέρω αν είναι σωστό, απλά κάπως έτσι το συνδύασα με τον πίνακα τώρα μου ήρθε. Μπορώ να πω κάτι. Ναι, Ιωάννα. Λοιπόν, την ημέρα που ξεκίνησε όλο αυτό με την πνευμονία που έπαθα, βγαίνοντας για να πάω στο κέντρο υγείας αρχικά, βρήκα και τις 7 κότες μου ψόφιες. Μου τις είχε φάει αλεπού. Δηλαδή βγήκα χάλια, να πάω στο κέντρο υγείας για τις πρώτες βοήθειες γιατί ήμουν χάλια και βγαίνοντας αντίκρισα πτώματα, ένα εδώ, ένα εκεί, ένα πιο εκεί. Κλείνοντας την πόρτα, την εξώπορτα, γιατί είμαι σε μονοκατοικία τέλος πάντων, χαμογέλασα. Μπράβο. Χαμογέλασα γιατί λέω εντάξει, να σας πω γιατί όμως. Γιατί έκανα σκέψεις και οι σκέψεις μας ακούγονται. Τόσο καιρό σκεφτόμουν ότι αυτές οι 6-7 κότες που έχω έχουν γίνει πολύ κακομαθημένες και ότι ουσιαστικά πρέπει να τις φάξω και τις 7 γιατί ανεβαίνανε πάνω στον πάγκο. Μη γελάτε. Έτσι έγινε. Δεν παίζεσαι ρε Ιωάννα, δεν παίζεσαι. Υλοποιήσεις γίνονται, παιδιά. Αυτό είναι. Καλό. Σκέψου κάτι θετικό για την καθημερινή. Έγινε έτσι, το σκεφτόμουν λοιπόν. Ότι, συγγνώμη, πρέπει να φύγουν και οι 7 μαζί. Και συνέβη στη χειρότερη, δηλαδή πέρα των χειροτέρων. Στεναχωρήθηκα, δεν το συζητάμε, δεν είμαι ανέστητη, έτσι. Τα αγαπάω τα ζωάκια που έχω. Αλλά θέλω να σου πω ότι είναι τρομερό το πώς ακούει το σύμπαν και αντανακλά τις σκέψεις μας και τα θέλω μας με τη δύναμη. Ακριβώς. Το τελευταίο επίσης καιρό θέλω να σου πω κάτι άλλο. Πνευματικά ήμουνα στον πάτο, χάλια. Δηλαδή το πνευματικό μου κομμάτι ήταν στο 0. Οπότε άρχισαν να συμβαίνουν ένα κάρο πράγματα τα οποία θα σας τα πω όταν θα συναντηθούμε. Κάποια στιγμή και θέλετε και δεν βαριέστε να ακούσετε. Ναι, γράψτε, να μην τα ξεχάσεις. Τα οποία, δηλαδή γι' αυτό μου έκανε εντύπωση Φωτεινή που λες πνευμονία πνεύμα. Τώρα αυτό είναι στο 100%, έχουν συμβεί πράγματα και θαύματα. Συν όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, απλά στο λέω γιατί ακούει παιδιά, ό,τι σκέφτεστε θα γίνεται. Απλά πρέπει όταν θα γίνεται να το αντιλαμβάνεστε. Δηλαδή εγώ αντιλήφθηκα ότι τι ηλίθια που είμαι και το κάλεσα αυτό και απλά ήρθε η αλεπού και μου έκανε μια ωραία κάθαρση. Αυτό. Και τώρα πρέπει να πάω πάρω άλλες κότες. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι ακούει. Προσέξτε τι σκέφτεστε, τι επιθυμείτε, γιατί ό,τι επιθυμείτε, ουσιαστικά όμως να το επιθυμείτε, αυτό και θα γίνεται. Πάντως εγώ ρε Δεν το ζαλίζω άλλο. που ας πούμε τώρα λέμε για το θυμό, η Γεωργία λέει για τη θλίψη κτλ. Εγώ ας πούμε τώρα που το διαπραγματεύομαι για να τον ηρεμήσω, τι να πω, για να το διαχειριστώ, για να μένω στο θετικό, δεν μου συμβαίνουν άσχημα πράγματα, ευτυχώς. Έτσι. Γιατί ίσως καταλαβαίνει και το σύμπαν ότι εργάζομαι και σου λέει κάνει πρόβα. Μην την απαυτώσω. Έχεις αποταυτιστεί. Δουλεύεις με κάτι που είναι έξω από σένα πια. Κατάλαβες, μπράβο. Δεν δονείσαι στην ηγεσία, το παρατηρείς και το δουλεύετε. Ο λόγος που κάναμε τόσους πίνακες είναι γιατί είπαμε αυτόν τον προγραμματισμένο, αυτόν τον νου που θέλει να αναλύει, που θέλει αλλιώς και λέει μπιρ, να έχουμε επιχειρήματα συνειδητά γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε. Γιατί μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία που μπαίνουμε. Εντάξει, και αυτοί οι πίνακες τώρα, ειδικά αυτός ο τελευταίος, είναι τελείως εργαλείο. Το εκτυπώνετε, το έχετε στην τσέπη σας και το χρησιμοποιείτε οποτεδήποτε λέγοντας θετική δήλωση. Αφού όμως το αναγνωρίσετε και δείτε τις επιπτώσεις που έχει στη συνειδητότητά σας, η οποία δεν είναι αληθινή. Εντάξει, και άμα σκεφτείτε, η Αντωνία ξέρω ότι έχει το φόβο, ας πούμε, κάτι κακό θα συμβεί. Το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Πριν από το θυμό είναι αυτός ο φόβος. Η Αντωνία δούλεψε πάρα πολύ με αυτόν τον φόβο και γνωρίζει ότι το κάτι κακό θα συμβεί, το έχει απελευθερώσει. Απλά έχει περάσει αυτόματα στο επόμενο επίπεδο, χωρίς να το ξεπεράσει αυτόματα και βρίσκεται στο θυμό.
Μόλις θα ξεπεράσει λίγο και αυτό, θα ξεκλειδώσει. Καταλάβετε πώς πάει. Δείτε το λίγο σαν σκαλοποτάκια. Απλά εδώ τα σκαλοπάτια είναι σαν να είναι πιο χοντρά, γιατί είναι πρόγραμμα εγκατεστημένο, ενώ το άλλο, επειδή είναι η φυσική μας κατάσταση, ο άλλος πίνακας μας, εκεί γίνεται με ροή. Κρακ, μπαίνω με ευκολία. Αυτό τώρα, θέλω λίγο να συνεχίσω και να πω, αυτό που εκπροσωπεί τον αυθεντικό μας σε αυτό, θέλω τώρα να συνεχίσω και να μιλήσουμε και να εστιάσουμε σε αυτό. Να είμαστε λίγο πιο συνειδητοί. Πάμε λοιπόν. Σε σχέση με τον αυθεντικό. Λοιπόν, ένα λεπτό. Ο hacker εδώ. Ναι. Stop share. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, τι θέλω να σας πω σήμερα. Γνωρίζετε ότι η βιολογική, για σώμα μιλάω, φυσικό, η βιολογική ηλικία όλων των ανθρώπων, όλων όμως των ανθρώπων, όλων, είναι 7 έως 10 χρονών. Το έχετε ξανακούσει αυτό? Όχι. Για Αν το κάποια τι? το ακούει. Πώς? Μόνο ότι κάθε 7 χρόνια ανανεώνεται το σώμα, τα κύτταρα έχω ακούσει, αλλά όχι ότι... Αυτό. Από τη στιγμή λοιπόν που το ανθρώπινο σώμα ανανεώνεται σταδιακά με διαφορετικό ρυθμό, το κάθε όργανο για κάθε τύπο κυτάρου, υπάρχει ένα συγκεκριμένο χρονικό σημείο που αλλάζει όλο μαζί. Άρα ολόκληρο το σώμα μας γίνεται καινούριο σώμα κάθε 7 με 10 χρόνια, γιατί είναι κάποια όργανα που θέλουν μια δεκαετία. Θα σας τα αναφέρω κιόλας. Και αυτό είναι μια γενίκευση, έτσι. Να αναφέρω, κύτταρα δέρματος. Κάθε 4 εβδομάδες έχουμε καινούριο δέρμα. Το σφιδάκι βγάζει το δέρμα του κάθε 4 εβδομάδες, να ξέρετε. Αιμοσφαίρια. Τα ερυθρά ζουν περίπου 120 μέρες, τα λευκά μία ημέρα έως μερικές εβδομάδες. Εντερικά κύτταρα ανανεώνονται κάθε 2 με 5 μέρες μόλις. Το σηκώτη ανανεώνεται 300 με 500 ημέρες. Τα οστά είναι που θέλουν 10 χρόνια περίπου, με αργή αναδόμηση. Και ο εγκέφαλος ανανεώνεται αργά και είναι το μόνο κομμάτι που έχει πλέον επιστημονικά αποδειχθεί ότι ανανεώνεται συνεχώς. Συνεχώς μπορεί ο εγκέφαλος να κάνει νέες συνάψεις και νέες αλλαγές. Ναι, τα μάτια που λέει η Κωνσταντίνα που ανανεώνεται, κοιτάξτε τώρα, σας μιλάω τώρα για μια υγιή κατάσταση. Το κύτταρό μας είναι υγιές. Έχω ένα υγιές κύτταρο. Αυτό το κύτταρο είναι η ώρα του να πεθάνει. Όταν πεθαίνει, τι κάνει? Δημιουργεί ένα ίδιο κύτταρο. Οκ. Απλή διαδικασία. Είναι ίδιο, φτιάχνει ένα ίδιο. Αν αυτό το κύτταρο πριν πεθάνει, εγώ το έχω αλλοιώσει, το έχω μπλοκάρει, δεν του έχω προσφέρει αυτό που χρειάζεται, αυτό το κύτταρο όταν θα πάει να ξαναφτιαχτεί, θα φτιαχτεί ως χαλασμένο που ήταν. Και έτσι θα φτιαχτεί ένα χαλασμένο κύτταρο. Και σε αυτό το χαλασμένο κύτταρο θα φτιάξει ένα κι άλλο χαλασμένο. Βασικά, αυτό που θέλω να εστιάσετε είναι ότι κάθε μέρα, αυτή η διαδικασία, μπράβο, θα μάθεις να βλέπεις με την καρδιά και την ψυχούλα σου. Αυτά τις λέω κι εγώ, τις το λέω της Κωνσταντίνας αυτό. Δεν είναι αυτός ο τρόπος να βλέπει κανένας μας, όχι η Κωνσταντίνα, κανένας μας. Και η Κωνσταντίνα, επειδή έχει μεγάλη συναίσθηση και όντως έχει ενεργοποιημένη την εσωτερική όραση, οφείλει τώρα σιγά σιγά να συνδεθεί με αυτή τη δύναμή της. Και το σώμα την βοηθάει σε αυτό. Αυτό είναι όλο, το έχω πει και στην ίδια. Αυτό μας θυμίζει λοιπόν ότι κάθε μέρα μία νέα ευκαιρία για αναγέννηση μας δίνεται. Το σώμα μας δίνει διαρκώς νέες ευκαιρίες να του φερθούμε με αγάπη, να το φροντίσουμε, να το τιμήσουμε. Δεν είμαστε κολλημένοι σε ένα παλιό σώμα ή σε μια παλιά κατάσταση. Εμπεδώνουμε αυτό το πράγμα. Καμία παλιά κατάσταση, ακόμα και αυτό που λέει η Κωνσταντίνα, δεν είναι δεδομένη ότι θα συνεχίσει να υφίσταται εάν εγώ μπορώ να μπω στις υψηλές δονήσεις, αν μπορώ να καταπιώ το δεύτερο πίνακα, να το λέμε απλά, έτσι, να μιλάμε στη δικιά μας γλώσσα. Εάν εγώ είμαι ο δεύτερος πίνακας, αυτόματα βιώνω αυτή τη ζωή, αυτόματα παράγω αντίστοιχα κύτταρα και αυτόματα όλο αυτό, ο μηχανισμός αυτοίασης ενεργοποιείται και γίνονται θαύματα. Και η κλασική ιατρική, συγγνώμη, αλλά είναι πάρα πολύ καλή για τα επίγοντα. Για αυτά τα θέματα, τα χρόνια, τα αυτοάνοσα, τους καρκίνους, γιατί δεν μπορεί να το διαχειριστεί και γι' αυτό δίνει πολυχημία ή σου λέει είναι ψυχολογικό, γεια σας. Έτσι, εμείς όμως εδώ μπαίνουμε στον κόσμο της ενέργειας, αντιλαμβανόμαστε πώς λειτουργεί και πλέον ήδη έχουμε βιώματα, δεν χρειάζεται να πω για αυτό περισσότερο. Επομένως, έχουμε τη σοφία και την επιλογή
μέσα σε αυτόν τον τελευταίο μας πίνακα, μέσα από αυτόν τον τελευταίο μας πίνακα να βιώνουμε αυτή την πραγματικότητα, ώστε να ανανεώσουμε το μυαλό μας, την ψυχή μας, τη σχέση μας, τη ζωή μας. Και κάθε φορά που εμείς το κάνουμε αυτό, ένα νέο κύτταρο όταν δημιουργείται ενδυναμωμένο. Όπως ενδυναμώνεται και καθαρίζει η ζωή μας, έτσι ενδυναμώνεται και εσωτερικά το σώμα μας. Οπότε, η διαδικασία όμως, θυμάστε, όπως για το σώμα είναι 7 με 10 χρόνια, δεν γίνεται έτσι. Κάποια όργανα μπορεί να είναι γρήγορα, αλλά δεν γίνεται έτσι. Είναι μια διαδικασία. Άρα εμείς χρειάζεται να μπούμε σε μια συνειδητή, πειθαρχημένη μπορώ να πω, δεν έχω άλλη λέξη, πειθαρχημένα και συνειδητά. Μπορείς να πεις πάλι αυτό με τα χρόνια. Τι είπες τώρα για τα χρόνια? 7 με 10 χρόνια κάνει το σώμα για να ολοκληρώσει την αλλαγή του. Είμαστε καινούργοι τελείως, έχουμε ένα καινούριο όχημα τελείως κάθε 7 με 10 χρόνια. Απλά, αν εμείς αυτά τα 7 και 10 χρόνια το βουτάμε στον πρώτο πίνακα, έτσι θα μιλάμε, εάν είμαστε βουτυγμένοι στον πρώτο πίνακα, τα κυταράκια που έρχονται και φτιάχνονται, γίνονται μέσα από το φίλτρο του πρώτου πίνακα και άρα βγαίνουν με θέματα. Και άρα τι γίνεται? Ο εκφυλισμός και ό,τι αυτό φέρνει. Επομένως, όσο δεν διατηρούμε υψηλή συχνότητα, το σώμα, το φυσικό επίπεδο μιλάω, έχει την τάση να εκφυλίζει το υγιές κομμάτι του. Δεν μπορεί εύκολα το κύτταρο δηλαδή να διατηρήσει την υγεία του και έτσι όταν αναπαράγεται δεν αναπαράγεται στην ιδανική μορφή. Και ουσιαστικά τι γίνεται, όσο εγώ βουτάω στον πρώτο πίνακα, σιγά τι συμβαίνει, γιατί είπαμε ότι για να φτάσει να εκφυλιστεί το σώμα, το φυσικό, εκφυλίζεται το νοητικό, το συναισθηματικό, το ενεργειακό και το φυσικό. Τα ξέρουμε πια αυτά. Άρα, όσο εγώ επιτρέπω να εκφυλίζονται τα σώματά μου, που είναι το όχημά μου, ουσιαστικά τι γίνεται, ξεχνάω ποια είμαι. Ξεχνάω τι ήρθα εδώ να κάνω, ποια είναι η φυσική μου κατάσταση, ξεχνάω ποια είναι η δόνησή μου, ότι καν είμαι δόνηση, ξεχνάω τελείως. Έτσι, οπότε αποσυντονίζομαι από τον αληθινό μου εαυτό. Έτσι επιτρέπουμε ουσιαστικά, μετατρεπόμαστε μάλλον, σε κάτι άλλο από αυτό που δημιουργηθήκαμε να είμαστε. Μπράβο. Σε κάτι άλλο από αυτό που δημιουργηθήκαμε να είμαστε. Και σας ρωτώ, αγαπημένες, πάμε λίγο να βουτήξουμε σε αυτό. Τι δημιουργηθήκαμε, πώς είμαστε. Πάμε σε αυτήν την μία στιγμή, την πρώτη στιγμή που μέσα από το άριο του μπαμπά, μέσα από το σπερματοζωάριο του μπαμπά μπήκαμε στο άριο της μαμάς. Πάμε σε αυτήν την πρώτη στιγμή, γιατί εκεί ήμασταν όπως ο Θεός μας δημιούργησε, καθαρός. Ανάμεσα σε φως, μπράβο, Ελένη. Έτσι. Αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν ψάχνουμε να βρούμε ποιοι είμαστε και ποια είναι η αλήθεια μας, είναι εκείνη η στιγμή. Οπότε, ήμασταν το πιο δυνατό σπερματοζωάριο. Μέσα από τόσες χιλιάδες σπερματοζωάρια καταφέραμε εγώ και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και εσύ να νικήσουμε. Προσέξτε, δεν είναι λίγο, παιδιά. Ξεχνάμε τα βασικά. Βέβαια δεν τα θυμόμαστε καν, τα έχουμε πάθει αμνησία. Είπαμε, πρώτος πίνακας, αμνησία. Δεύτερος πίνακας, ενθύμηση και σύνδεση. Ξαναλέω, εγώ θα σας φέρνω συνέχεια τους πίνακες τώρα για να το πάρετε το πρακτικό μέρος. Πάμε λοιπόν τώρα, θέλω να σας δώσω μια εικόνα. Μέσα σας υπάρχει η εικόνα υποσυνείδητη, τι σημαίνει η αρχική στιγμή μας, η αλήθεια μας. Και θέλω λίγο να το δείτε, γιατί αυτό το βίντεο είναι ένα καταπληκτικό βίντεο που το βλέπω πάρα πολλές φορές όταν λέω ποιος είμαι ρε φίλε, τι κάνω εδώ, πάμε. Και βρίσκω ένα πράγμα που θα χρησιμοποιήσω το φυσικό μου σώμα για να πιάσει η ενέργειά μου και θα το πάω από κάτω προς τα πάνω. Ναι, όταν το χάνουμε δεν χρειάζεται να πάμε από πάνω προς τα κάτω. Πάμε από κάτω προς τα πάνω, όπως μου είπε και η Αντωνία και είπε πολύ σωστά που μιλήσαμε μεταξύ μας, ότι είναι σημαντικό να βάλουμε μέσα και την κίνηση του σώματος σιγά σιγά. Θα το κάνουμε στο εξάμηνο βέβαια, αλλά το έκανα στο διαζώσεις. Εδώ δεν έχω εξοικειωθεί πολύ με αυτό. Θα το δούμε. Όσοι κάνετε διαζώσεις από του χρόνου, θα έχουμε εκεί. Θα το δούμε. Ή σε retreat όταν κάνουμε. Λοιπόν, κάνω share screen τώρα να σας μοιραστώ αυτό το εκπληκτικό βίντεο που το αγαπώ τόσο πολύ. Λοιπόν, ένα λεπτάκι να το βρω. Εδώ.
Πάλι δεν το έβγαλε στο τενούλο. Μπράβο, καλό μου. Είδατε, δεν το έβγαλε μισά λεπτά. Τα είχα ετοιμάσει όλα. Και το τραγούδι το έχω έτοιμο χωρίς διαφημίσεις. Αλλά πάλι. Ωραία. Οπότε, θέλω να το δείτε. Όσοι δεν ξέρετε αγγλικά, δεν πειράζει. Θα καταλάβετε την εικόνα γιατί σας έκανε την εισαγωγή και αυτός είναι ο λόγος που σας έκανα την εισαγωγή. Για να το δείτε, ακόμα και αν δεν καταλαβαίνετε αγγλικά, γιατί είναι στα αγγλικά. Και φυσικά εννοείται θα το κοινοποιήσω στην ομάδα και θα το έχετε, αν το θέλετε να το αξιοποιήσετε και εσείς με αυτόν τον τρόπο που κάνω κι εγώ ή όπως νομίζετε. Άντε καλούτσικο μου. Μπράβο. Ωραία. Παλιότερα όταν συνέβαινε κάτι έλεγα, όχι ρε γαμώτο, τι ηλίθεια μου, πώς το κάνεις αυτό. Τώρα λέω, έλα καλό μου, πού είσαι. Καλά και με βοηθώ. Εντάξει. Λοιπόν, περίμενε τώρα να το κάνω, ναι. Επειδή είναι βιντεάκι κάθετο αυτό, λίγο να σας το φέρω. Πώς να το κάνω τώρα. Θα με περιμένετε λίγο να το στρώσω γιατί το έχω για το PowerPoint. Ο hacker εδώ. Θαυμάστε με. Ωραία. Το βάζω εδώ. Το βάζω εδώ. Το βλέπετε, εμφανίζεται σιγά σιγά. Ναι, Ναι, ναι. ναι, ναι. Τέλεια. Ναι. Ωραία. Οπότε, να μου πείτε αν ακούγεται ο ήχος τώρα. What if I told you that your existence Ακούγεται? Ωραία, Ναι. πάμε. Δείτε το. Ταυτιστείτε όμως, όχι δείτε το, ταυτιστείτε θέλω, γιατί αυτό είστε εσείς που θα δείξει. Δεν είμαι εγώ, ούτε κάτι άσχετο. started with a spark of light and not just an egg and a sperm? Let me show you actual footage of the moment life begins. It's called the zinc spark, and it happens the moment the sperm fuses with the egg. When that happens, the egg releases a burst of zinc ions, creating this incredible light show. But it's not just for looks. This spark is essential. It locks out other sperm to make sure only one gets in, and it activates the egg to start dividing and growing. It's the first step in the process that led to you. Scientists discovered this spark happens because the egg is activated by the sperm's fusion, which causes a surge of calcium and triggers the zinc release. Without this, the egg couldn't start its journey to becoming an embryo. You could call it a chemical reaction, and you wouldn't be wrong. But let me ask you this. If life begins with a flash of energy, what does that say about what you are? That spark didn't disappear. It's in every thought, every heartbeat, and every breath you take. It's all powered by the same force that lit up the very beginning of your life. You're not just flesh and blood, you're a walking, living field of energy. So the next time you wonder what you are, remember you're not just a body made of cells. You're light, you're energy, and it all started with a spark. What if I told you that... Εντάξει. Το είδαμε. Το έχουμε. Τέλειο. Τέλειο. Και είναι ξεκάθαρο. Κορίνα, δεν σε ακούω. Για πες, Κορίνα, λίγο, για πες. Πώς το αισθάνεσαι? Μια χαρά, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ωραία. Αυτό είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο. Δεν είναι κάτι που το λέμε μεταξύ μας και το συζητάμε και απλά. Είναι κάτι αποδεδειγμένο, οπότε δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε, παρά μόνο να το θυμηθούμε. Εντάξει. Το θυμηθήκαμε τώρα. Είστε εντάξει, Ωραία. Λοιπόν, για να μπορέσουμε τώρα, μισό λεπτό να συντονιστώ, γιατί θέλω να δούμε ποια σειρά θα σας το κάνω τώρα. Μετά από το βίντεο, θέλω να σκεφτείτε ότι σε εκείνη τη στιγμή που έγινε η σύλληψη και μπήκαμε μέσα σε αυτό, ήμασταν μέσα στην αίσθηση της απόλυτης ασφάλειας. Απόλυτη ασφάλεια. Γιατί από εκεί που ήρθαμε ήταν η απόλυτη ασφάλεια, οπότε εκείνη τη στιγμή ήμασταν ακριβώς το ίδιο πράγμα και πολλές φορές, ειδικά στην πρώτη διάρκεια της εγκυμοσύνης, είμαστε σε απόλυτη ασφάλεια. Αν παρατηρήσετε λοιπόν, κάθε φορά που είμαστε στον πρώτο μας πίνακα, στις χαμηλές δονήσεις, το πρώτο πράγμα που διαλύεται μέσα μας είναι το αίσθημα ασφάλειας. Άρα η πρωταρχική αίσθηση, ας το πούμε αίσθηση, είναι δόνηση και αυτό, που κουβαλάμε και φέρνουμε, είναι αυτή η ασφάλεια
την οποία τη χάνουμε καθώς αποσυντονιζόμαστε από τη δόνηση της ασφάλειας. Επομένως, το να αισθανόμαστε ασφάλεια, και δείτε λίγο τώρα, δείτε το εμάς, μην πάμε μακριά. Δείτε αυτή την ομάδα. Υπάρχει κάποια εδώ μέσα που δεν αισθάνεται ασφάλεια? Ησυχία. Όταν τελειώνουμε, έχετε όλες λίγο υψηλότερες δονήσεις από ό,τι όταν μπήκατε? Ναι. Μπράβο. Γιατί μπαίνουμε σε ένα πεδίο ασφάλειας. Και έτσι έχουμε αυτή τη μνήμη πως είναι να νιώθω ασφαλής και να μπορώ να είμαι ελεύθερη, να εκφραστώ, να νιώσω, να φουγκραστώ κτλ. Άρα η ασφάλεια είναι πάρα πολύ σημαντική να την έχουμε λίγο σιγά σιγά ενεργοποιημένη. Αν είμαστε στον πίνακα των πρώτων, στις χαμηλές τονίσεις, θα θυμάστε ότι εκεί είναι δύσκολο. Είναι η συχνότητα που κάνει στη δόνηση της ασφάλειας. Δεν πιάνουμε σήμα. Άρα ένας λόγος ακόμα που θέλουμε να ανεβάσουμε τις δονήσεις μας είναι για να έρθουμε σε αυτήν την ασφάλεια που αισθανόμαστε και εδώ, ας πούμε, και που αισθανόμασταν όταν ήρθαμε, για να, εδώ λέμε για να, που σας έχω πει δεν λέμε για να θυμηθούμε όμως λέω, όχι για να γίνει κάτι, για να είμαστε. Οπότε, αυτή τη στιγμή θα κάνουμε μια μικρή ασκησούλα που μπορεί να βοηθήσει σε αυτό. Να μπούμε, θα χρησιμοποιήσουμε το φυσικό μας σώμα. Είπαμε σε όλη τη διδασκαλία εδώ το τρίμηνο χρησιμοποιούμε τα 4 σώματά μας ως βοηθούς μας για τους πινακές μας, για το ένα για το άλλο. Δεν ακυρώνουμε έτσι τον προγραμματισμένο, απλά του δίνουμε άλλη μετάφραση και έτσι μπορεί να υπάρχει, αλλά στα αυγά του και όχι σε μάχη. Επομένως, χρησιμοποιούμε τώρα το φυσικό σώμα, την φωνή μας και θέλω να τοποθετήσετε εκεί που μας έδειξε ότι σφίγγεται η Αντωνία, εδώ, στην καρδούλα μας, το ένα χεράκι συνειδητά και το άλλο χεράκι στο ηλιακό πλέγμα, στο άλλο σημείο που έδειξε πάλι ότι σφίγγεται η Αντωνία. Σε αυτά τα δύο σημεία. Συνδεθείτε αρχικά λίγο με το χτύπο της καρδούλας σας, πιάστε τον λίγο, όσο μπορείτε να το ακούσετε. Θα κάνουμε μία σκισούλα με ήχο και με το που θα τελειώσει αυτό θα σας βάλω έναν διαλογισμό να κάνουμε. Δεν θα σας ξαναμιλήσω δηλαδή, θα κάνετε αυτό και μετά θα ακούσετε το διαλογισμό, οπότε σταματάτε να το κάνετε και ακούτε το διαλογισμό. Εντάξει? Οπότε, χέρια εδώ, αφού γραζόμαστε δηλαδή το χτύπο της καρδιάς μας, το σώμα, επιτρέψτε τις παλάμες σας τώρα να συνδεθούν με το φυσικό σας επίπεδο, να νιώσετε δηλαδή. Μπορείτε να το κινήσετε και λίγο έτσι, κυκλάκια να κάνετε και να νιώσετε το επίπεδο του δέρματος, το επίπεδο των μειών, πιο κάτω. Να φτάσετε στα εσωτερικά όργανα, να φουγκραστείτε πώς χτυπάει η καρδούλα, πώς χτυπάνε τα όργανα. Να αναπνέετε, μην ξεχνάτε να αναπνέετε, καθώς συνδέεστε. Το κάνω μία φορά με ακούτε, δεν είναι κάτι καινούριο που θα σας κάνω, απλά για να δώσω ένα ρυθμό και μετά το κάνουμε όλες μαζί. Και καθώς κάνουμε και βγάζουμε τον ήχο, συνδεόμαστε με τον παλμό που δίνει το σώμα στο κέντρο της κάθε παλάμης μας. Με τον ήχο που θα βγάλουμε θα δοθεί ένας παλμός, θα δώσουμε όλη την προσοχή μας στον παλμό που το σώμα δίνει στην κάθε παλάμη και εκεί θα επιτρέψουμε τη δόνηση της ασφάλειας να αναδυθεί, να κυριαρχήσει και μέσα σε αυτήν την ασφάλεια να ξεκινήσουμε το διαλογισμό που θα ακολουθήσει. Οπότε, πάμε. Το κάνω μία φορά και το κάνουμε μετά μαζί. Είναι το γνωστό OM που οι περισσότερες το ξέρετε. Και νιώθω τον παλμό που παράγεται μέσα μου καθώς το κάνω. Πάμε όλες μαζί. Και τώρα η καθεμιά μπορεί να το κάνει στο δικό της ρυθμό. Κλείνω το μικρόφωνο μου και θα το ανοίξω όταν θα βάλω τον διαλογισμό. Επαναλάβατε όσες φορές μέχρι να νιώσετε τον παλμό, τον εσωτερικό, σε σύνδεση με το κέντρο της παλάμης, ώστε να επιτρέψετε τη δόνηση της ασφάλειας να κυριαρχήσει. Καθεμιά στο χρόνο.
Θέλω να βγάζετε ήχο, όσο μπορείτε να βγάζετε ήχο, που σημαίνει ότι χρειάζεται το στόμα να πάρει το σχήμα του «ομ», γιατί έτσι θα επιτρέψετε τη δόνη. «Ομ». Οπότε θέλω να βοηθήσετε το σώμα να προσαρμοστεί στη δόνηση, δίνοντας «ομ», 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 για να παραχθούν στις χορδές μας οι σωστές συχνότητες που θα μας συνδέσουν με την ασφάλεια που επιζητούμε και είμαστε. Κάθισε ή ξάπλωσε κάπου αναπαυτικά. Κλείσε τα μάτια σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και αργά με την εκπνοή άφησε τον αέρα να φύγει ελεύθερος. Εισπνοή, εκπνοή. Συγγνώμη, ακούτε, γιατί δεν ξέρω αν το ακούτε, ας μου πει κάποιος. Ναι, συνέχισε. Τέλεια. Εισπνοή, εκπνοή. Νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει. Νιώσε ότι είσαι απόλυτα ασφαλής. Τώρα άφησε τον εαυτό σου να ταξιδέψει πίσω, πολύ πίσω, στο χρόνο. Φαντάσου ένα απέραντο φωτεινό χώρο, σαν ένα σύμπαν γεμάτο δυνατό φως και ενέργεια. Εκεί δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει πόνος, υπάρχει μόνο αγάπη, χαρά και δημιουργία. Εκεί είσαι εσύ. Είσαι μία σπίθα φωτός, μία θεϊκή ενέργεια, έτοιμη να πάρει μορφή.
Και τότε συμβαίνει το θαύμα. Αυτό το θαύμα είναι αυτό της σύλληψης. Το θαύμα της δημιουργίας μιας νέας ζωής στον κόσμο αυτό. Φαντάσου και συνδέσου εκείνη ακριβώς τη στιγμή, λίγο πριν την σύλληψη. Το σπερματοζωάριο που κινείται με απίστευτη δύναμη, με αποφασιστικότητα, με μία μόνο αποστολή: να συναντήσει το οάριο, να δημιουργήσει ζωή, να δημιουργήσει εσένα. Συνδέσου, νιώσε τη δύναμη. Νιώσε τη θέληση που έχει αυτό το σπερματοζωάριο. Αυτό είσαι εσύ. Είσαι το πιο δυνατό. Είσαι το πιο γρήγορο. Το πιο σοφό απ' όλα. Πέρασες μέσα από χιλιάδες πιθανότητες, αλλά εσύ τα κατάφερες. Εσύ επιλέχθηκες. Εσύ επέλεξες. Και τη στιγμή που ενώνεσαι με το οάριο, εκείνη ακριβώς τη στιγμή ένα φως αναβλύζει, ένα ξέσπασμα λάμψης, ενέργειας, χαράς. Είναι η στιγμή της δικής σου σύλληψης. Είναι η δική σου στιγμή. Είσαι ζωή. Είσαι φως. Είσαι απόφαση ισχυρή. Είσαι ένα λαμπερό θαύμα. Μείνε για λίγο μέσα σε αυτήν την λάμψη. Νιώσε την ιερότητα, τη δύναμή σου, την ευλογία αυτής της στιγμής. Νιώσε ξανά πόσο πολύτιμη είσαι. Τώρα μπορείς να φέρεις αυτό το φως στην καρδιά σου. Να το φανταστείς να πλώνεται σε όλο σου το σώμα. Να γεμίζει κάθε κύτταρό σου με τη δύναμη της αρχικής σου αξίας. Γεννήθηκες νικήτρια. Γεννήθηκες με έναν σκοπό. Δεν είσαι λάθος. Δεν είσαι τυχαία. Είσαι δώρο. Είσαι φως. Και τώρα δήλωσε στον εαυτό σου:
Είμαι από πάντα δυνατή. Επέλεξα τη ζωή. Είμαι φως. Είμαι ιερή. Αξίζω να υπάρχω. Αξίζω αγάπη. Αξίζω να λάμπω. Μείνε λίγο ακόμα μέσα σε αυτήν την αλήθεια. Άφησέ την να γίνει βίωμα. Κάθε φορά που αισθάνεσαι μικρή, κάθε φορά που αισθάνεσαι αδύναμη ή χαμένη, γύρνα εδώ, σε αυτήν τη στιγμή που ξεκίνησες, στο φως που πάντα είσαι. Πάρε μία βαθιά εισπνοή και με την εκπνοή φέρε σιγά σιγά την επίγνωσή σου πίσω στο σώμα. Κούνησε απαλά τα χέρια σου, τα πόδια σου και όταν νιώσεις έτοιμη, άνοιξε τα ματάκια σου και αγκάλιασε το φως που είσαι. Εντάξει είμαστε. Οκ. Ωραία. Θυμηθήκαμε κάτι θυμηθήκαμε λίγο όλες κάτι. Κάτι από... Εγώ έχω και, εκτός ότι το θυμήθηκα πολύ έντονα, έχω και αποδεικτικό. Ναι. Τι έχεις αποδεικτικό? Εμένα οι γονείς μου δεν μπορούσαν να κάνουν παιδάκι και κάνανε μετά από 2,5-3 χρόνια εμένα. Και η μαμά μου είδε όνειρο. Μία γυναίκα ήρθε με ένα λευκό σεντόνι και της έγραψε «Ενοικήκαμε» με κόκκινα γράμματα. Εσύ ήσουνα. Και η μαμά μου πριν κάνει το τεστ είδε το όνειρο και σηκώθηκε και λέει «Ποιος θα είμαι έγκυος». Και κάναν το τεστ και ήμουν εγώ. Τέλειο. Τέλειο. Αυτό είναι, ναι. Αυτό είσαι. Υπάρχει κάποια που πιστεύει κάτι άλλο? Γιατί τώρα έχουμε και επιστημονικές αποδείξεις τώρα. Πώς θα μας πείσει κάποια αν πιστεύει κάτι άλλο? Γι' αυτό θέλω να μας πείσει αν υπάρχει κάποια. Υπάρχει κάποια που θέλει να πει όχι, εγώ δεν το πιστεύω αυτό, είμαι κάτι άλλο? Είμαστε όλες σίγουρες? Ωραία, ησυχία. Πάμε. Βάλτε, χέρια, πήγαμε. Να εμπεδώσουμε, να θυμόμαστε. Δεν είναι τυχαία τα χέρια που σας τα βάζω εδώ, απλά δεν είναι η ώρα να τα εξηγήσω και αυτά. Αν εσείς κάντε το, απλά μην πιστεύεστε, βλέπω, εντάξει. Αφομοιώνω κάθε χρήσιμη πληροφορία που μου δίνει θέληση για ζωή και μπορεί να με βοηθήσει να προχωρήσω στον δρόμο της εξέλιξής μου. Κάθε πληροφορία που μπορεί να με συνδέσει με τον αυθεντικό μου εαυτό και την πραγματικότητα που μου αξίζει. Βάζουμε τα χεράκια μας στην καρδούλα μας. Τα συνδέουμε με την αγάπη που είμαστε. Συνδέουμε με αυτό που αισθανθήκαμε σήμερα που κάναμε τον ήχο. Εδώ στο κέντρο της παλάμης. Νιώσαμε αυτή την ασφάλεια. Το φέρνουμε εδώ. Ασφάλεια, αποδοχή, άνοιγμα, αγάπη. Το έχουμε εδώ, το παράγουμε στις παλάμες μας. Και μοιραζούμε. Και λέμε ευχαριστώ και μπράβο. Θαύμα του κόσμου. Που είσαι υπέροχη, καταπληκτική, γενναία και μπήκε στη διαδικασία επιτέλους να θυμηθείς αυτά που ξέχασες. Μπράβο μας. Η ώρα είναι 9:30 και το μάθημα έχει τελειώσει. Το καταλάβατε? Γιατί είμαστε στον αυθεντικό εαυτό. Ο αυθεντικός εαυτός δεν έχει πολλά λόγια, παρόλο που μοιραστήκατε.
Έτσι, δηλαδή, και θα συνεχίσουμε, δεν λέω να μην συνεχίσουμε, αλλά θέλω να σας δείξω, δηλαδή, τα μαθήματα είναι δομημένα αυτόν τον μήνα σε σύγκριση με τα άλλα, ώστε να ολοκληρώνονται στην ώρα τους. Τα άλλα ήταν σημαντικά και huge. Μην μας τρελαίνεις. Ναι, γιατί ήταν του προγραμματισμένου, ήταν το Ήταν πρόγραμμα. 500 πίνακες και 3.000 συνδέσεις. Ακριβώς. Οπότε έχετε τώρα την εμπειρία τι. Αν δεν είμαι ο αυθεντικός, έχω 800 πίνακες και 300.000 αυτό και αναλύσεις και τέτοια. Οπότε άμα γίνω αυθεντικός, θα τελειώνω και πιο γρήγορα αυτά που θέλω να τελειώσω. Δεν γίνεται να γίνεις αυθεντικός άμα δεν περάσεις από το άλλο. Δεν γίνεται. Μα γι' αυτό 2 μήνες κάνουμε το άλλο. Με είδες εμένα να λέω κάτι άλλο από αυτό που λες. Απλά ας το αναγνωρίζουμε και ας μην μένουμε πολύ στο άλλο. Να μας κάνει κλακ, κατάλαβες, να το αναγνωρίζουμε. Ούψ, πίνακα 1, πάμε πίνακα 2. Αλλά να θυμάστε λίγο και τα βηματάκια αυτά. Δηλαδή, αν κάποιους πίνακες σας πω να εμπεδώσετε καλύτερα, είναι τελικά αυτοί. Γι' αυτό και δεν επέμενα στους άλλους. Δεν με ακούσατε να σας λέω, παιδιά, τους πίνακες. Εντάξει, σας είπα, δείτε τους. Αλλά αυτούς μπορείτε να δείτε για να δείτε πού βρίσκομαι, ποιο είναι το επόμενο πιο εύκολο που μπορώ να κάνω. Τσακ, και να ανέβω δόνηση. Και αντίστοιχα τι λέω, πώς βλέπω, τι κάνω, θετική δήλωση, πάμε. Ξεκολλάμε. Αλλά φυσικά, απλά επειδή κατά πάσα πιθανότητα το τραγούδι που θα παίξω δεν θα μας αφήσει το YouTube να το ανεβάσω μετά όταν ανεβάζω. Γι' αυτό θα σταματήσω το record και μετά θα βάλω το τραγούδι. Εκτός αν θέλει η Κωνσταντίνα κάτι να μας πει που άνοιξε κάμερα η Κωνσταντίνα με τα ωραία τα λουλούδια. Δες, λουλουδάτες 2 έχουν. Για πες Κωνσταντίνα, κάτι έχεις να μας πεις? Μικρόφωνο, όχι επειδή άνοιξες την κάμερα, διαβάζουμε τα χίλια. Άμερο. Άνοιξε. Ναι. Νόμιζα το άνοιξα. Απλά μπήκα στο αυτοκίνητο γιατί δεν ήμουν σπίτι, σας άκουγα. Το διαλογισμό τον έχασα. Γι' αυτό το άνοιξα. Τώρα είμαι μόνη μου. Εντάξει. Θα το κάνεις μετά, βάλ το μετά, όταν θα βγει η μαγνητοσκόπηση, κάνε μόνο θα τον ανεβάσω και το διαλογισμό, απλά δεν θα γίνει άμεσα. Θα το κάνω μεθαύριο νομίζω. Οπότε το κάνετε τη μαγνητοσκόπηση. Νουμεράκι. Αυτό βασικά, τα βασικά. Νουμεράκι ανέβηκε, είναι κάποια που είναι στο ίδιο νούμερο. Χριστίνα, Κορίνα, Χριστίνα, τα εξάρια κυρίως. 9, Νάρια, Ελένη, από 8, 9 κι άλλο. Αντωνία, Κορίνα, Χριστίνα, εσείς, ανέβηκε? Εγώ θεωρώ θα βρω μάστορα και θα είναι οικονομικός. Και θα φτιάξω το μπάνιο οικονομικά. Αλλά θα ζητήσεις βοήθεια για να το κάνεις αυτό, όχι μόνοι σου, δεν παλεύουμε μόνοι μας, είμαστε σε βοήθεια, γιατί θέλω να νιώσω ασφάλεια. Και νιώθω ασφάλεια, Ιωάννα, μπορείς να μου πεις εσύ που ξέρεις. Και μου λέει κάποια που ξέρει, άρα εγώ που δεν ξέρω, δεν νιώθω ανασφάλεια για να σφίγγομαι και να εκπέμπω και να προσελκύω τον καθένα που θέλει να μου τα πάρει, στην προκειμένη. Κατάλαβες πώς γίνεται? Μες στην ανασφάλεια εκπέμπουμε πρώτο πίνακα, θυμάστε. Όταν είμαστε στον πρώτο πίνακα, είμαστε ανασφαλείς. Φοβόμαστε, θυμώνουμε, κλειβόμαστε, όλα αυτά. Εντάξει, άρα μόλις έρχεται η βοήθεια, τι μας κάνει η βοήθεια, τι μας κάνει αυτή η αλληλεπίδραση, να νιώθουμε ασφάλεια, άρα κάνουμε ένα κλικ πιο εύκολο να συντονιστούμε με τον δεύτερο πίνακά μας. 9 η Εύη. Τι power, Εύη, σε θέλω. Εύη, δεν μπορείς να πεις 9,5 ώρα. Εύη, κυρία η Φωτεινή. Θέλω να μου πεις ένα μπράβο, μου αξίζει. Εγώ το ήξερα ότι θα γίνει έτσι, αλλά στην εντάξει, πρέπει να κάνει λίγο υπομονή, να δει τι δεν θέλει, για να δει ότι γίνεται και αυτό που θέλει όταν έρθει η ώρα. Οπότε, πατάω στο